σπε γεια. Θα ανοίξουμε αυγουλάκια. Ναι. Ποιο να ανοίξουμε? Αγάπη μου, ποιο να ανοίξουμε? Μαρία, αυτό να ανοίξουμε. Περίμενε βρε. Το άκουσε. Νόστιμο. Νόστιμο. Ναι. Έλα, φάει τη σοκολάτα. Και ο Μάριος έτυχε ένα φιγουράκι. Κάτσε, ποιο είναι αυτό? Ωραίο φαίνεται. Μάριο. Μάριο, πώς θα το πούμε? Το παιδάκι αυτό. Σαν παιδάκι είναι. Για την ακρίβεια είναι παιδάκι. Μαμά. Κεφάλι, πόδια, δράκος. Αγάπη μου, νόστιμη σοκολάτα. Έλα, πάρε κι άλλη. Γεια! Πες εσύ like. Κάνε έτσι. Γεια, στείλε φυλάκια. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.